Η επανάσταση των bloggers μόλις άρχισε. Αγαπητοί συνιστολόγοι, είμαι ο Dr. Singh και σας καλώ στον αγώνα εναντίον των Πολσεβίκων των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Εντός της εβδομάδας αναμένονται εμπριστικές επιθέσεις στα γραφεία του Μάκη Τρενταφυλόπουλου, του Γιώργου Τράγκα, της Άννας Παναγιωταρέα, του Νίκου Ευαγγελάτου, της Σοφίας Βόσου και του στυλίστα της Πετρούλας Κωστίδου. Υποψήφια θύματα είναι οι κυφερόμενοι ως ψηφοφόροι του Γεράσιμου Γιακουμάτου, καθώς και όσοι έχουν καυλώσει με γυμνή φωτογραφία της Μαριλίζας Ξενογιανακοπούλου. Όσοι θέλετε να γραφείτε στα εγκαταστατικά της έκτασης των Ελλήνων bloggers, πρέπει να πληρείτε τις παρακάτω προϋποθέσεις. 1. Αν είστε άντρες, να την έχετε παίξει με την Ευγενία Μανολίδου. Αν είστε γυναίκες, να βρήκατε το σημείο G με τη βοήθεια του Άδωνη Γεωργιάδη. 2. Να στερείτε τις εξόδους του Σαββατόβραδό σας, ώστε να παρακολουθήσετε τον αθέατο κόσμο του Χαρδαβέλα. 3. Να έχετε σπάσει 3 τηλεοράσεις και εισάριθμα τηλεκοντρόλ κατά τη διάρκεια του δελτίου ειδήσεων του Άρτερ. 4. Να έχετε λουστεί με το νερό της μπανιέρας του Μάκη Τρενταφυλόπουλου και του Θεού Αναστασιάδη. Και 5. Να έχετε θεραπευτεί από την Έφη Θόδη, να έχετε συγκινηθεί με τη Ρούλα Βροχοπούλου και να έχετε προωθηθεί από το Χάρη Σιανίδη. Οι εγγραφές γίνονται σε επιλεγμένα σημεία ανά τη χώρα με σειρά προτεραιότητας. Πρέπει να προσκομίσετε οπωσδήποτε αφημί, μια χεσμένη φωτογραφία του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, μια καπότα με σπέρμα του Πασχάλη, ένα αυτόγραφο της Μιμής Ντενίση και μια κάρτα ποστάλ του Κώστα Σιμίτη με αφιέρωση στο Γιάννη Περτεντέρη. Είμαι ο Dr. Singh και μόλις ξόδεψα ένα πολύτιμο λεπτό της ζωής σας. Χαίρετε.